Airport Ολυμπιακή 091. Ελίψη 091 στον αέρα και 59. Καλέστε Κάρπαθο, καλή συνέχεια, καλή σας μέρα. Καλημέρα, ευχαριστούμε. Καλή προσγείωση σε εσάς. Γεια σας και από μένα κύριε Διευθυντά. Πάκος Δημήτρης. Γι' αυτό πετάτε και πιο. Το DAS είναι τον επιλέκτο αυτός μήνας γι' αυτό. Θα το πείτε, ναι, αυτό είναι σωστό. Skytravel 569 Καρβασός. Expect airport time at 10, set up at all destination. Κάπως μας πέταξε. Είδες πως πλάγια μας πήγε. Γεια σου ρε Σταυλά, άρχοντα. Είναι λίγο ανηφορικός αυτός και Σταματάει μόνο. στη μέση κάνει λίγο ανηφορικός και Μετά κάνει κατηφορικό. φοβάσαι ότι τελείωσε. Πολύ πλάγιο. Πολύ ρε.